σε τούτο το μικρό χωμάτινο καλυβάκι που κάποτε ήταν σαν μια μικρή σοφίτα ακουμπισμένη πάνω στο έδαφος. Εδώ που κάποτε πανέμορφα λουλούδια και πανύψηλα δέντρα που τα γεμάτα από πουλιά και έλεγες πως τραγουδούσαν για εμάς. Ναι, για εμάς. Έτσι τα πάντα γύρω γύρω στόλιζαν του καλυβάκι της αγάπης και της άνοιξης. Εδώ που όταν το λιγοστό φως της δύσεως έπεφτε σε σκότος της νυχτός, κεριά λαμπύριζαν τα βράδια του έρωτα σκορπίζοντας το αγνοχρυσαφένιο της φως. Πάνω στο τραπεζάκι με τα φρούτα, δίπλα στο σκαλιστό γραφιάκι, με τα σκορπισμένα φύλλα γραμμένων ποιητικών σκέψεων και κεριά που φλόγιζαν πάνω στο πάτωμα και δίπλα στο τηλάρο ζωγραφικής, που η κάθε ζωγραφιά σου πήγαζε μέσα από το αίρος της ψυχής και την ειδονή της σαρκός. Εκεί που το σιδερένιο κρεβάτι, η αγκαλιά σου ήταν μοναδική. Όταν σε έβλεπα γυμνή πάνω μου, με ένα στέμμα από λουλούδια στα μαλλιά σου, όταν ταυτίζαμε ακόμα και τα υγρά φιλιά μας σαν τη θάλασσα, που πότε ήταν γαλήνια και τρυφερά και πότε παθιασμένα σαν τα γριεμένα κύματα. Εκεί που τα γυμνά κορμιά μας μετά τη φλόγα του οργασμού αντίκριζαν την ξυλοκαλαμοτένια οροφή του καλυφιού. Μα για εμάς ήταν σαν να αντικρίζαμε τον ουρανό, τα αστέρια, την πανσέλινο που τόσο μας άρεσε. Και τα πάντα ήταν για εμάς, γύρω μας, παραμυθένια, ως που ήρθε μια μέρα που το καλυβάκι του έρωτα άρχισε να βλέπει τη θλίψη, τη μοναξιά. Όλα γύρω να ξεθοριάζουν, τα λουλούδια να μαραίνονται, χρώματα να ξεφτίζουν, οι σκόνες σιγά σιγά να καλύπτουν κάθε σημείο που ακουμπούσαμε μαζί. Και ο ημιτελής πίνακας ζωγραφικής με τα γυμνά κορμιά μας παρέμειναν νέα, όπως τότε, να απεικονίζουν τον έρωτά μας. Κι αν το καλυβάκι γέρασε πια κι αυτό μαζί με μας, όπως και τα θνητά δέντρα γύρω από αυτό, που άλλα ξεράθηκαν, νεκρώθηκαν και άλλα επιζούν ακόμα, όπως κι εμείς. Μα εσύ γλυκιά μου, μες στα όνειρά μου έρχεσαι, όπως τότε, σαν νεράιδα της άνοιξης, σαν το πρώτο φως της αυγής, σαν το πρώτο άστρο της νύχτας. Κι αν οι δρόμοι μας άλλαξαν για πάντα και πήραν διαφορετική πορεία, πάντα η αθάνατη ψυχή μου θα σε περιμένει, αγάπη μου, εδώ, εδώ, στο καλυβάκι του έρωτα.